στο τέλος, 65 με 70, γιατί θα γίνει απολάσταση, είναι τα κοτσάνια, είναι... Ναι. Θα πίνουμε και λίγο. Τρία είδη υλοποίησης, λευκή υλοποίηση όταν έχουμε λευκά σταφύλια, πατάμε τα σταφύλια και τα στίβουμε αυθημερών την ίδια στιγμή. Έχουμε τη ροζέ υλοποίηση, φτιάχνουμε εμείς σήμερα εδώ πέρα. Η ροζέ υλοποίηση τα πατήσαμε και θα τα στύψουμε σε 2 μέρες περίπου, ούτως ώστε να έχει πάρει το κρασί, ο γούστος μας κάποιο χρώμα, ροζέ. Υπάρχει και η ερυθρή υλοποίηση, η κόκκινη υλοποίηση, όπου τα στίβουμε τα σταφύλια, βγάζουμε τα στέμφυλλα από το γούστο, όταν πέσει στους μισούς βαθμούς. Αν σήμερα εδώ έχουμε 12 βαθμούς για παράδειγμα, θα πρέπει να πέσει τα ζάχαρα στους 6 βαθμούς, να πέσουν τα ζάχαρα, για να κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Τότε θα έχουμε τελική υλοποίηση και θα σύγχρονο το νερό, την ίδια στιγμή. Έχουμε τη ροζέ υλοποίηση, φτιάχνουμε εμείς σήμερα εδώ πέρα. Τη ροζέ υλοποίηση τα πατήσαμε και θα τα στύψουμε σε 2 μέρες περίπου, ούτως ώστε να έχει πάρει το κρασί, ο γούστος μας κάποιο χρώμα, ροζέ. Υπάρχει και η ερυθρή υλοποίηση, η κόκκινη υλοποίηση, όπου θα στείλουμε τα σταφύλια, βγάζουμε τα στέμφυλλα από το γούστο, όταν πέσει στους μισούς βαθμούς. Αν σήμερα εδώ έχουμε 12 βαθμούς για παράδειγμα, θα πρέπει να πέσει τα ζάχαρα στους 6 βαθμούς, να πέσουν τα ζάχαρα, για να κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Τότε θα έχουμε ερυθρή υλοποίηση, αν έχουμε όμως και τα κατάλληλα σταφύλια. Αυτά τα σταφύλια σήμερα είναι μοσχάτο από την Καβάλα. Θα βγει ένα έτσι αρωματικό καλό κρασί, ροζέ, το οποίο θα είναι σχολικό. Στην υγεία σας. Βάστε, δεν είναι να σε πρέπει να κάνουμε μια έκθεση εδώ.